Καλά ρε, πού είσαι εσύ ρε. Τρίλησα. Πού είσαι εσύ ρε. Τι γελάς ρε Μίρτσο. Τι γελάς ρε, τι είπα αστεία. Το Μίρτσο ρε γελάς ρε. Έλα μόλις, έλα Θημιό μου, τι κάνει, όχι Θημιό. Αγαθοκλή. Αγαθοκλή σήμερα. Τι έγινε. Τι να γίνει καλά, εδώ βρήκα γυναίκα ρε. Τι βρήκες. Βρήκα γυναίκα ρε. Έλα ρε, μου στέλνεις σου σαμπάνιες. Ναι, χάρηκα, γι' αυτό σε πήρα, έτσι να σου το πω. Από πού τη βρήκε, μέσω βοηθήσαμε εμείς από το ίντερνετ. Ναι, ίντερνετ. Από το με τα mail και με τα αυτά βοηθήσαμε εμείς. Με το email στο Facebook. Α, τι, πώς έγινε, για πες μας, πώς έγινε το τέτοιο. Τίποτα, εκεί τη μιλούσα, την έλεγα και πέρα τις δικές μου. Από πού τη μιλούσε, από το αυτό το παπάκι ή από καπαλού. Όχι, από το Facebook. Κάτσε από το Facebook. Δηλαδή, μιλούσατε από το Facebook. Ναι, εγώ την έκανα φίλη. Πώς γίνεσαι φίλος με κάποιον δηλαδή. Τι κάνεις app. Τι την κάνεις. App. App. Δηλαδή app ρε. App. Καλά δεν ξέρεις αυτό το πράγμα. Καθόλου τίποτα. Βοήθησε με app. Τι είναι το app. Είναι εκεί πέρα να δίπλα αν μπεις στο Facebook, www.facebook. Πρέπει, ναι. Να κάνεις ένα, πώς του λένε, να έχεις όνομα ρε. Είσαι ανώνυμος. Πρέπει να γίνω και με όνομα. Εσύ τι όνομα. Κάτσε, εσύ τι όνομα έδωσες. Εγώ Αγαθοκλής είμαι ρε. Αγαθοκλής σχέτο. Αγαθοκλής δε. Αγαθοκλής δε είναι το email. Το κανονικό πώς είναι. Facebook είναι Αγαθοκλής Πακοδήμος. Πακοδήμος. Ναι, γεια. Την Πακοδήμο τι την έχεις αυτή με τα βυσιά τα μεγάλα. Ποια είναι αυτή. Αυτή στα εξαρτιά που είναι με το φώτι. Δεν ξέρω. Δεν το βλέπεις αυτό. Και μη μίλησε και μια άλλη γυναίκα τώρα που πήρα που περίμενα. Ναι. Εδώ βγήκε μια γυναίκα με λέει τι θες, λέω εγώ στον αέρα να βγω, λέω θέλω. Δύο στα δύο έχεις εδώ. 2 στα 2 αυτή δεν μίλησε πολύ. Ήθελα να τη μιλήσω αλλά με... Και τώρα συνεχίζεται η επικοινωνία. Τώρα μήπως θες να δώσεις το Facebook, καλύτερα να επικοινωνήσεις το mail. Τι λες. Ωραία, το mail ρε, με το mail γίνονται τα καλά τα πράγματα. Για πες το πάλι το mail άλλη μια φορά. Είναι Αγαθοκλής δε. Με το αγά, με γάμα Αγά ρε, τσι ρε. Αγκά, πες αγκά, όχι αγά. Αγαθοκλής ρε, τι αγκά ρε, τι είμαι ρε. Αφού δεν είναι με γάμονες, είναι με γά. Αγαθοκλής είμαι ρε, Αγαθοκλής είμαι. Ναι, δε. Αγαθοκλής δε, ναι. παπάκι, hotmail.com. Αλλά ξέρουν τώρα ότι είμαι αραβωνιασμένος. Και άμα η ραβωνιασιά πάρει χαμπάρι, τι γίνεται. Δεν θα πάρει χαμπάρι ρε, πάρει αυτή ρε, αυτή η Βουλγάρη που ξέρει από αυτά. Δεν ξέρει αυτή, ελληνικά δεν ξέρει γρή. Τι είναι, από πού είναι. Βουλγάρα είναι. Από τη Βουλγαρία. Ναι. Μέσα ή μήπως είναι από κάνα χωριό. Από τη Βουλγαρία είναι, από μέσα, από εκεί. Από πού μέσα. Μέσα ρε, Βουλγαρία ρε, εδώ δίπλα είναι ρε. Αλλά κοίταξε να σου πω τώρα. Δηλαδή άμα κάποια άλλη θα θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου, τι να πούμε, ότι είσαι αραβωνιασμένος. Ναι, αλλά ας μην το πούμε αυτό, να μην το πούμε. Να πούμε όμως, ναι, αυτό είναι μεταξύ μας. Και να πούμε ότι είσαι και 1,85, όχι 1,87. 1,87. Ναι. 69 κιλά. 87-69 κιλά, αδύνατος δεν είσαι. Καλά δεν είμαι τόσο ρε. Ναι, ξέρετε, γιατί είσαι 1,85. Γιατί είσαι 1,85, να πούμε. 1,75 είμαι. Σταμάτα, να πούμε τι θα λέμε τώρα. Ότι είσαι 1,85, ναι. 80 κιλά. Έτσι. Όχι, χοντρός θα είμαι ρε. Όχι ρε, καλός 85 με 80 κιλά ρε. Άκου σου λέω. Ψηλός, μελαχρινός, με γαλάζια μάτια. Ξανθός να μιλήσει. Όχι ρε, να έχει αντίθεση ρε μάλλον. Μην είσαι μάλακας. Ναι, έχει Ναι, μελαχρινός, με γαλάζια μάτια. Αθλητικός. Καλά, αθλητικός είμαι ούτε σε άλλους. Εγώ εδώ πέρα με τις τσάπες και με τα χωράφια. Σταμάτα, δεν θα λέμε ότι πας γυμναστήριο και κάνεις γράμμωση και fitness και μήτρες. Να λες ότι είμαι bodybuilding. Building. Αυτό είναι κάτι, βλέπεις κάτι τους χοντούς εκεί, κάτι ωραία πράγματα είναι αυτά, γεια. Bodybuilding. Εσύ τι λέει, τι κάνεις. Bodybuilding δεν κάνω πάντως. Δεν κάνεις, καμία γυναίκα συμφωνεί σένα. Εγώ άμα σου πω, έχω ξεχάσει και πώς είναι. Έλα ρε φίλου με, ρε, κάνει Facebook ρε. Τι να κάνω. Κάνει Facebook. Άκου, άμα κάνω mail εγώ. Εσύ είσαι Αγαθοκλής, το δικό μου πώς να το ονομάσω. Εσύ κάνω Μίρτσος. Δεν έχει άλλους Μίρτσους, έχει πολλούς. Δεν έχει πράγμα. Έχει πολλούς. Κάνω Μίρτσος Α. Άμα δεν έχει Α, κάνω το Β. Άμα έχει καμιά 25 γιατί θα το κάνω. Μετά το Ω δεν έχει άλλο. 20 πάλι 2 γράμματα ρε Μίρτσο. Τι. Ρε, έξυπνος εσύ ρε. Κάνει εκεί πέρα να πούμε ένα Facebook εδώ πέρα να μιλάμε με επόμενες. Λοιπόν, μου στέλνει μήνυμα μια κυρία γλυκύτατη. Ναι.
η οποία λέει λατρεύω Αγαθοκλή και θέλω μαρ, κάτι μου λέει Μάρς, κάτι λέει. Να μιλάει. Να της δώσω το mail σου. Ναι, ρε. Αγαθοκλή, πες τηλεφών. Είναι, σήμερα είναι η μέρα τέτοια σου λέω, είναι άστα να πάνε. Λοιπόν, να της δώσω το mail σου της κοπέλας. Να του δώσει ρε, του δώσει εννοείται. Που πέρα, βρατισμένος είμαι. Και που είσαι και αραβωνιασμένος όμως. Πήρα, αυτό δεν άτυχε το πεις. Δεν άτυχε πεις τη μαραβωνιά. Ωραία, θα το κρύψω. Έγινε, εντάξει. Έγινε Μίρτσο. Έγινε, γεια. Η σημερινή εκπομπή, παιδιά, είναι συλλεκτική, να το ξέρετε. Κλαίω. Σας μιλάω και να έχω βάλει τα κλάματα εδώ μέσα. Θέλω να κοπανίσω το κεφάλι μου στον τοίχο. Όλα θα γίνουν σε λίγο. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Γεια σας. Γεια σας, κύριε. Τι κάνουμε κύριε.